Εδώ ραδιοπειρατικός σταθμός Καψούρας. Κυρίες και κύριοι κουφάλαλοι, νοσοκόμες, τραβεστές και στρατιώτες. Βασικά, καλησπέρα σας να πούμε. Κυρίες και κύριοι, σας μεταδίδουμε ένα πρόγραμμα πολύ special με πολλά αχ και βαχ. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Βασικά ακούτε το σώτα το πολύ σούπερ να λέει. Έπιπλα, κρεβατοκάμαρες, τραπεζαρίες, σαλόνια στη Λεωφόρο Αλεξάνδρα στο 508. Στο πρώτο πάτωμα. Ήδη υγιεινής, ενεργούμε για σας πριν από σας. Αυτόματα καζανάκια με το χέρι 6.500. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκος. Οικόπεδα και ακροτεμάχια στην Κερατέα. Τηλέφωνο 638 4722. Αυτόματες κατσαρόλες ταχύτητος. Κατσαρόλες σύφιλερ. Νοικοκυρές σύφιλερ. Φτιάχνουν φαγητό και με χωρίς φαγητό. Τι λέω μαλάκας τώρα. Συνέχισε. Πιτσαρία Ιταλιάνα στο Παγκράτη. Πίτσα καπριτσιόζα, πίτσα ρουφιανόζα. Δεν μου λες ρε Στάθη, γιατί φτιάχνουν τόσες πίτσες ρε? Γιατί ο καθένας έχει τις πίτσες του το χαβά. Μοτοσυκλέτες, μοτοσακό, σκούτερ. Αλλά Γιάννη στα ηλίσια. Πίλα. Γραφείο Κηδιών, το γρήγορο φτιάρι. Άμα θελήσετε να πεθάνετε, μην ξεχάσετε να μας πάρετε τηλέφωνο. Εμείς θα σας τάψουμε. Σε περίπτωση αναστάσεως το φέρτρο επιστρέφεται. Κούλα μ' ακούς, πολύ κολόπεδο Κυριάκο. Κλείστο γιατί θα το σπάσω. Εσύ σταμάτη. Τι είναι? Δεν τρέπεσαι ρε έτσι όπως είσαι ρε. Γιατί να τα πω, άντε βγάλω να πάμε. Δεν είσαι καλά που εγώ τρέπομαι, δεν το βγάζω. Θες να πάμε ή όχι? Εγώ θέλω, αλλά άμα συμβεί τίποτα. Δεν συμβαίνει, άντε βγάλ' το. Εσύ σταμάτη. Εντάξει θα το βγάλω, αλλά κοίταξε μήπως με βλέπει κανένα. Έτσι. Βλέπεις ρε. Αχ. Ρε Σταμάτη, ωραία είναι ρε. Είδες πως τα έλεγα. Ρε εσύ νιώθω μια φρεσκάδα από κάτω μου. Κι εγώ. Λες και έχω air condition ρε. Αχ. Λοιπόν, πάμε. Πάμε. Σταμάτη. Ρε εσύ βλέπεις ότι βλέπω ρε. Πώς δεν βλέπω? Πω Παναγία μου. Σταμάτη. Ρε εσύ. Έλα ρε. Δεν αισθάνομαι καλά ρε έτσι όπως είμαι. Εσύ δεν τρέπεσαι ρε. Λίγο, άμα περπατήσουμε θα το ξεπεράσουμε όμως. Σταμάτη. Τι είναι? Κοίταξε εκείνον τον ψηλό ρε. Ρε εσύ άντρες ήρθαμε να δούμε εδώ. Όχι ρε, αλλά κοίταξε πως είναι. Δεν έχει τίποτα μπροστά του. Εγώ αν ήμουν όπως είναι αυτός δεν θα έβγαζα το μαγιό μου. Σταμάτη. Έλα. Ρε εσύ, Σταμάτη. Έλα. Ρε, για κοίτα ρε, μέσα σε τόσους άντρες εγώ πως είμαι, καλός είμαι ρε. Κανονικός. Τι κανονικός μόνο. Μόνο, τι θέλεις? Θα είναι από το τρακ που έχω, γιατί άμα δεν είχα τρακ, ξέρεις πως θα ήταν εδώ. Σταμάτη. Τι είναι πάλι? Κοίταξε ένα μανούλι ρε που μας κοιτάει. Πω Παναγία, πω τι παθαίνω. Πω κι εγώ παθαίνω. Παναγία μου. Όχι, μην κοιτάς προς τα εκεί. Δεν Μπροστά κοίτα, Παναγία μου. μπροστά κοίτα. Πω, τι ωραία γυαλιά που φοράει η κοπέλα. Αχ, Σταμάτη μου ανέβηκε το αίμα στο κεφάλι. Για να δω. Όχι εκεί ρε. Άντε. Πω, τι θεογκόμενα είναι. Τι φτιάχνει ο Θεός όταν είναι στα κέφια του, έτσι Σταμάτη. Ψυχραιμία, Στάθη, ψυχραιμία, γιατί μου φαίνεται την έπαθα τη ζημιά. Και εσύ και εγώ την έπαθα. Σταμάτη, έλα κάτσε μπροστά μου. Κάτσε Τι κάνεις εκεί ρε? Έλα ρε. Κάτσε εσύ μπροστά μου. Όχι, εσύ ρε Σταμάτη, έλα εδώ, ντρέπομαι εγώ. Κάνε μου τη χάρη. Έλα ρε Σταμάτη, με βλέπουνε και γελάνε ρε. Με μένα τι κάνουν, γελάνε με μένα. Έλα να κάτσουμε και δυο μπροστά. Ναι, κάτσε, ξάπλωσε. Καλά που μου το είπες. Τι έπαθες? Αχ, καίει πολύ άμμος ρε. Κι εγώ μέσα. Ουχ, καίει πάρα πολύ. Πάει το τυγράκι μου, θα γίνει γιουβετσάκι. Εσύ Στάθη, κοίτα αυτή εκεί τι τρώει. Ουχ, η τέτοια μοβόρα, αιμοβόρα. Δεν μου λες, Έλα. πώς αισθάνεσαι τώρα? Σαν να μου τον τρώνε μερμήγκια. Δεν πάμε να πέσουμε στη θάλασσα. Έχεις δίκιο. Κούκλας. Φίλοι Ρωμαίοι. Φίλοι Ρωμαίοι, απ' τα σεπόλενοι άνθρωποι. Φίλοι Σαπολιώτες. Ρε Σιμάν, σαν άσπρος ελέφαντας είναι. Φίλοι Σαπολιώτες. Νιώθω μια περίεργη μέσα μου ανακατοσούρα που τα βλέπω τούμπα. Άνω τούμπα. Κάτω τούμπα. Κάτω στον Πειραιά στα καμίνια. Μη με ξεματιάζεις μωρέ στο διάλο εσύ. Αχ, βλέπω το πρόσωπο στον κόλο και τον κόλο στο πρόσωπο. Ω σεζονία! Ανούλα τι λέμε! Μη μου το χαλάς! Αυτή δεν είναι η Ανούλα! Είναι το παχύσαρκο! Χριστός και Παναγιά! Των σπονδυλωτών! Είναι αυτή που λέει! Είναι το σύνθημα των αυτιών! Είναι το σύνθημα της Οτίκηδας! Είναι το σύνθημα βρε με λαχρινάκι! Με πόντισες φάρμα
φαρμάκι, βρε με λαχρινάκι, με πότισες φαρμάκι. Είμαι τρελός, είμαι καλά. Είναι ο τιμάριθμος που όταν ανεβαίνει και ρίχνει την αλλαγή. Μωρή, δεν ρίχνεις την αλλαγή. Ζήτω η αλλαγή, ρε μάνα. Εδώ και τώρα Παναγί. Τρελάθηκε, Στάθη. Όχι, δεν τρελάθηκε εγώ. Ο Ζάιτς τρελάθηκε που δεν θέλει να πάει στο Παναθηναϊκό. Ζήτω ο Αναστόπουλος. Τι ωραία που τα λέει. Ζήτω το βουβάλι της Θράκης. Το Αιγαίο είναι, ήταν και θα είναι ελληνικό. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Εδώ είναι τρελάδικο. Μακάρι οι τρελοί, μακάρι οι παλαβοί που έχουν το ηλιοβασίλεμα δικό τους. Μα μ' αρέσει, τον αγαπώ. Να, θα μου το πληρώσετε αυτό, τρελή. Θα μου το πληρώσετε. Εσένα θέλω, εσένα γουστάρω. Εσύ μου την έδωσες κονδύλο, κονδύλο. Αχ, κι εγώ. Ρε, ας τα διάλα, φύγε από εδώ. Ας τα διάλα, φύγε από εδώ. Τρως ανιψιέ μου. Μπράβο. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Θέλει να φτάνει λιμονά. Όχι, εσύ θα το φας όλο. Είναι θαύμα. Να έχει μια γεύση. Είναι λίγο λιμυρό. Αλλά είναι θαυμάσιο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριε Σέρφινγκ, είστε πάρα πολύ καλός. Κάτι μου έρχεται. Έτσι, δεν πεις δεν έχεις το φαΐ. Μου αρέσει, αλλά συγγνώμη. Με συγχωρείτε, κάτι μου ήρθε. Δεν θα αργήσω. Περιμένετε. Κάτε μωρή, εσύ εδώ, μπουφαλούκι. Λες δεν προλάβει να ξαναγυρίσει. Δεν νομίζω τώρα που τα τεζάρι του τεκνού. Καλημέρα σας, κύριε Στάθη. Καλημέρα σας. Πόπι, πήγαινε μέσα. Έλα, τζους και εσύ, άντε. Δεν άργησε. Ησυχία σου. Όλος ο χρόνος δικός σου. Ευχαριστώ. Βέβαια, παιδιά, γιατί τέτοια περιποίηση. Γιατί σαν σήμερα πριν μια εβδομάδα σε βρήκα ανιψιέ. Να μην το γλεντήσουμε. Είναι πάρα πολύ νόστιμο. Αλλά επιμένω είναι λίγο αλμύρο. Θα έλειψα. Είναι η αλήθεια ότι με... Σου λέει τι νιώθεις. Αχ, κόφτης. Κόφτης. Ήταν ένας κόφτης. Αχ, δεν θα αργήσω. Έρχομαι. Κύριε Στάθη, τι πάθατε? Ώρα που βρήκες κι εσύ. Γιατί δεν σου αρέσουν? Μου αρέσει, αλλά άμα κάτσω λίγο ακόμα θα σε χέσω. Καλημέρα σας, κύριε Στάθη. Καλημέρα σας. Κοίτα ατυχία φίλε μου. Ένα κουτί ποτικό φάρμακο κοντεύει να φάει και αυτός αντί να τα τεζάρει έπαθε ευκαιρία. Ρε θεία Μάρκα, μήπως μου έχεις... Μωρή σε φού εσύ, μήπως έχεις κάνει... Μου έρχεται. Τι σου έρχεται. Άσε να σου εξηγήσω, θα με σκουπίσεις κιόλας. Λες και τα πολύ για να παθαίνουν ευκαιρία. Τι να σου πω, Χρυσέ μου, αυτό σήμερα έχει ξεφτυλίσει την επιστήμη. Άλλοι με μισή δόση σκοτώνουν ελέφαντα. Και πάλι καλημέρα, κύριε Στάθη. Καλημέρα! Καλημέρα! Ανησυχώ, Στάθη. Τι σου συμβαίνει. Τι έχεις, Στάθη. Εντάξει, αυτή τη στιγμή είναι μια... Όχι ρε πούστη, Μπαρούτη, με τάισες. Αμάν, φεύγω σαν το μοιράζ. Νομίζει ότι τώρα θα την άξει. 0 από το τέλος, μακάρι. Πόπι, Μέρι, πάτε τα φαγητά, πάρτε τα γρήγορα. Μαρή, μην τα πετάξεις, τα θέλω για το σκύλο. Δεν θα λυπάστε, Σινάκη. Όχι το δικό μου, το απέναντι. Εγώ δεν έχω σκύλο, έχω το Μίτσο. Καλημέρα, κύριε Παπαστάθη. Που την είδες την καλημέρα, μωρή Ρουφιάνα. Μ' έχεις πάει με την καλημέρα. Ας το διαλώσουμε να χέσω, μωρή.